Είμαστε στο χωριό Ελάτη. Γιατούλες. Και ξεκινάμε να πεζοπορήσουμε για το χωριό Βιτίνα. Η Ρούλα με κάτι παλεύει. Λοιπόν, είναι γύρω στα 8,5 χιλιόμετρα. 2 ώρες και 50 λεπτά λέει. Μπορεί να είναι και λιγότερο, παιδιά, με το ρυθμό του καθενός. Η διαδρομή ξεκίνησε μέσα από το χωριό, δίπλα από μια εκκλησία. Έχει ταμπέλες. Έχει ταμπέλες. Στα 300 μέτρα ακριβώς. Ακριβώς στα 300 μέτρα. Το νερό ακούγεται πιο έντονα. Και φτάνουμε Στο πρώτο Βριάκι. θέμα. Πάχνη. Αυτό λέγεται τσαφ. Πώς? Τσαφ. Τσαφ. Τσαφί. Δεν το λέτε. Το τσαφ. Όχι. Εδώ συνεχίζουν τα γεφυράκια από την άλλη διαδρομή. Λοιπόν, παιδιά, εδώ είναι η διαδρομή με τα πολλά γεφύρια. Και μπήκαμε μέσα στο δάσος. Πάντως το μονοπάτι από την αρχή του φαίνεται πολύ όμορφο. Ναι, είναι πανέμορφο, παιδιά, μέσα στο δάσος. Δηλαδή στα πρώτα 300 μέτρα μπήκαμε μέσα στο ελατόδασος. Και είναι όμορφο γιατί έχεις και το ριάκι εδώ δίπλα. Και τα έλατα. Και μας. Εδώ στενεύουν λίγο τα πράγματα. Είναι λίγο στενά. Εντάξει, Ρούλα. Καλά, καλά. Στο πρώτο χιλιόμετρο βρίσκουμε το μικρό καταρακτάκι, την πηγούλα. Πολύ όμορφη και πολλά νερά. Αναγκάζεσαι να περάσεις μέσα από τα νερά γιατί το ριάκι τρέχει μέσα στο μονοπάτι. Και τελικά βουτήξαμε στα νερά. Και αφού έχουμε διανύσει 1,06 60 μέτρα βλέπουμε. 1 χιλιόμετρο και 60 μέτρα. Βλέπουμε το γεφυράκι το ξύλινο. Το οποίο θα πω είναι παραμυθένιο. Το είπε. Έχει αυτό το μη. Μου κάνεις ωραίο κοτσινό. Μόνο οι Άλκιονς μπορούν να χαθούν σε τόσο εύκολα μονοπάτια. Ρε παιδιά, Δεν θεωρώ ότι μπορεί να τα καταφέρει κάποιος άλλος τόσο καλά όσο εμείς. Σε αυτό είμαστε πάρα πολύ καλές. Και έχουμε καλό προσανατολισμό, η αλήθεια είναι. Μας έφαγανε εδώ τα δέντρα. Τι ωραία φύσια, τι ωραία περνάμε. Μαγευτήκαμε κι εμείς από το τοπίο. Μη παραποτάμια διαδρομή, άρα πρέπει να κατέβουμε. Δεν πάμε προς εκεί, παιδιά. Δώστα εδώ. Ξεκάθαρα, όπως λέει η Ρούλα το γράφει. Βιτίνα. 1 χιλιόμετρο και 60 μέτρα just. Just θα στρίψετε αριστερά το γεφυράκι αν θέλετε να πάτε προς Βιτίνα. Ναι.
Όχι, για να μην με κοροϊδεύει, γιατί έμενα λόγια πριν. Βάλτο ρε, να το έχεις μαζί σου. Ήθελε να έρθει παρέα ρε παιδιά, εγώ γιατί να του κόψω τη φόρα. Λοιπόν, να δούμε τι ημερομηνία έχουμε σήμερα. Ανά πάσα στιγμή στη διαδρομή. Μαζί θα το έχεις. Δηλαδή, Μπορείς να το πιάσεις, παρακαλώ. κοίτα, όταν έχεις πολύ μαλλί, βολεύεις πράγματα πάνω στα μαλλιά σου. Εδώ η Χριστίνα βολεύει γυαλιά, κλαδιά, φύλλα. Όλα. Άιντε μες της γης. Από εδώ περνάς. Πρέπει να περάσει μέσα από το νερό. Να περάσουμε το παραποτάμι. Βουτήξαμε! Από εδώ, Το μονοπάτι, πού είναι εκεί? από πάνω. Από το μονοπάτι μετά το γεφυράκι. Για πες Ζουλά, τι έπαθες? Τι έπαθα? Τι πάθαμε να λέτε? Λοιπόν, παιδιά, εντάξει, μπερδευτήκαμε λίγο. Συμβαίνουν και αυτά. Είναι και η εποχή τέτοια δύσκολη, γεμάτη νερά. Δεν γνωρίζουμε και την περιοχή. Έχει πολύ νερό εδώ το ριάκι. Τελικά και το μονοπάτι κατευθύνεται μέσα από το ριάκι, οπότε δεν μπορούσαμε να το συνεχίσουμε. Αλλά κάναμε κάτι ταρζανιές, περάσαμε εμείς. Αλλά υπάρχει κι άλλο μονοπάτι μετά το γεφυράκι, ακριβώς μετά το γεφυράκι. Έχει ένα μονοπάτι, πάλι αριστερά, που πρέπει να είναι αυτό που κάνουμε τώρα, Ναι, παιδιά, μια χαρά. που πάει παράλληλα με το απέναντι. Αισίως τα φτάσαμε τα 2 χιλιόμετρα. Και συνεχίζουμε παράλληλα με το ποτάμι. Το τοπίο εδώ, παιδιά, είναι μαγικό, λες και θα βγουν οι νεράιδες Ναι, πραγματικά. μέσα από τα δέντρα, από Τα νερά. τα νερά. Βρισκόμαστε στο Μέναλο, στην Αρκαδία. Είναι ένα πανέμορφο βουνό. Είναι η τρίτη φορά που βρισκόμαστε έτσι στο Μέναλο και προσπαθούμε να το ανακαλύψουμε και να δούμε έτσι αυτά τα πανέμορφα μέρη που έχει. Γνωρίζαμε ότι έχει ένα πανέμορφο ελαττόδασος, οπότε θέλαμε να το δούμε και από κοντά και να ανακαλύψουμε αυτά τα μονοπάτια του Μέναλον Trail, τα οποία είναι 8 κομμάτια. Εμείς βρισκόμαστε στο νούμερο 4. Ξέρεις τι σκέφτομαι, Ρούλα? Τι? Να μας πεις αυτές τις ιστορίες που ξέρεις. Εντάξει, δεν ξέρω πολύ καλά. Έτσι, διαβάζω και μελετάω πριν έρθουμε κάπου. Οπότε, για όσοι δεν ξέρετε, το Μέναλο ήταν όπως λατρείας για τον Θεό Πάνα. Και ποιος ήταν ο Θεός Πάνας? Ήταν, ας πούμε έτσι, ο τραγουδοποιός της αρχαιότητας. Στην αρχαιότητα το Μέναλο λεγόταν Μενάλιον. Το όρος Μέναλον στην αρχαιότητα λεγόταν Μενάλιον. Βγαίνει από τη λέξη μανία. Γιατί βγαίνει από τη λέξη μανία? Γιατί αν έρθετε κι εσείς εδώ, επειδή ο τόπος είναι πανέμορφος, ουσιαστικά βρίσκεσαι μέσα στο δάσος, παθαίνεις μανία με το μέρος, παιδιά, και κολλάς.
Χιλιόμετρο 2,7. η ομορφιά μια σύλληπτη. Μας έχει συνεπάρει. Απολαύστε. Πάει το δεντράκι. Σε ριζώθηκε. Εντάξει παιδιά, το περάσαμε, όλα καλά. Βρύση Μακρινού. Αν ξεμείνετε από νερό, να ξέρετε ότι εδώ υπάρχει βρύση Μακρινού. Ναι παιδιά, έχει νερό στη διαδρομή, οπότε μην ανησυχείτε. Αν ξεμείνετε, σταματάτε εδώ, γεμίζετε τα μπουκαλάκια σας και ξανασυνεχίζετε. Μετά από 3,8 χιλιόμετρα περίπου ναι. βγαίνουμε σε έναν βασικό δρόμο και προχωράμε. Κατά τη διάρκεια εδώ της πεζοπορίας συναντάμε ρήπια από νερόμυλους. Πιο συγκεκριμένα 3 νερόμυλους περνάμε, οι οποίοι είναι γκρεμισμένοι. Στρίψαμε. Δεξιά. Δεξιά. Μπήκαμε στο μονοπάτι τώρα. Φύγαμε από το κομματόδρομο. Ο κομματόδρομος είναι πάνω κάτω 1 χιλιόμετρο συνολικά. Να δούμε τώρα που θα πούμε. Έχουμε Ιανουάριο και κάνουμε αυτή τη διαδρομή. Οπότε όλη η διαδρομή είναι έτσι. Έτσι. Παντού τρέχουν νερά, παντού υπάρχουν νερά. Κάνει σαρζανιές, λάσπες, να το ξέρετε. Και έχουμε Ιανουάριο. Περίπου στα 5 χιλιόμετρα με 5,5 βγαίνετε στην άσφαλτο. Για λίγο, όχι πολύ. Για λίγο μέχρι να βρούμε τη γέφυρα και να περάσουμε από κάτω. Εδώ μπορεί να χρειαστεί να επενδύσουμε. Κοιτάξτε παιδιά, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Μιλάμε κτίριο, έτσι. Πωλείται το κτίριο. Συνεχίζουμε. Συγγνώμη, τα
δικό σας. Το καπέλο. Είχατε καπέλο. Λοιπόν, εδώ παράλληλα το μονοπάτι και συνεχίζουμε να βρούμε τη βρύση Αρτότσι. Κοίτα. Είναι ο Μήλος ο Τσελέπη. Α, ορίστε. Και το ρέμα μιλάοντα. Οπότε δεν είναι το ρέμα μπάρμπα. Πού το γράφει το ρέμα? Ρέμα μιλάοντα. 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 Λοιπόν, ησίως έχουμε κλείσει περίπου στα Ναι. 8 χιλιόμετρα. Κοντεύουμε Κάνουμε και βιτρίνα. είμαστε σε ένα χωματόδρομο με Πολλά μαντριά. μαντριά Μάλλον ακούγεται και τα και σκυλιά. πολλά σκυλιά. Πίσω σε λίγο να αρχίσουμε να βλέπουμε σπιτάκια. Έχει αρχίσει να ξεπηδάει ο πολιτισμός. Σπιτάκια. Μαντριά. Διάφορα. Φτάνουμε. Φτάμε. Λοιπόν, φτάσαμε στα πρώτα σπίτια. Το σημάδι. Εντάξει, μια χαρά βγήκε, παιδιά, δεν είναι δύσκολο. Αλλά έχουμε βιτρίνα. Τι τέλος να τα βουνά από εκεί. Πήρες.